Ξαναγυρίζουμε εδώ στο τελευταίο κομμάτι αυτής της κουβέντας. Σήμερα με τον Νίκο Γκάνο στο ποτέ όπως πριν της Παρασκευής. Μουσικά όργανα παίζεις? Λίγο πιάνο. Λίγο πιάνο. Ναι. Το οποίο το ξεκίνησες μετά το Super Idol. Ναι, μετά. Όλα μετά. Όλα μετά. Όταν κατάλαβα ότι κάτι γίνεται επαγγελματικά, τότε το πήρα και εγώ πιο σοβαρά. Πριν δεν σου είχε περάσει έτσι από το μυαλό να πας να μάθεις μια κιθάρα, κάτι? Ναι, μου είχε περάσει, αλλά ξέρεις, όπως όλοι, ας πούμε, το αμελούμε μετά. Ναι. Ξέρεις, θα πάω και ποτέ δεν πας. Να σε ρωτήσω κάτι. Το είδος που υπηρετείς εσύ στο τραγούδι σήμερα είναι το pop. Ναι, pop έτσι. dance. Ναι. Pop dance. Αυτό δεν είναι σε λίγο κόντρα με αυτά που κάνεις με τους φίλους σου, με τα skateboards και με τα Όχι, ίσα-ίσα. parkour και αυτά? Νομίζω πως όλοι αυτή τη μουσική ακούνε. Δεν ακούνε τα R&B και τα... Κοίτα, και εγώ τραγουδάω R&B και Ναι. έτσι είναι λίγο ένα mixed όλο αυτό. Αλλά γενικά νομίζω ότι. Νόμιζα ότι είναι περισσότερο δηλαδή. Είναι περισσότερο του R&B, αλλά γενικά ακούνε νομίζω όλες τις μουσικές, τις μοντέρνες, pop, dance, R&B, όλα αυτά. Έχει τύχει να γνωρίσεις παιδιά που δεν τα ήξερες και απλά να συναντηθείτε με τα ποδήλατα Ναι. και να καταλάβουν ποιος είσαι και να σου πούν για τη μουσική σου? Σχεδόν κάθε βράδυ που βγαίνω, κάνω βόλτα με το ποδήλατο, συνήθως πετυχαίνω άτομα που μου μιλάνε στον δρόμο, ναι. Λοιπόν, εγώ χάρηκα πάρα πολύ που ήρθες και τα είπαμε από κοντά. Και εγώ. Θα βγάλεις ολοκληρωμένο CD ή θα βγάλεις καινούριο δίσκο? Πώς το έχετε σκεφτεί? Αυτό τώρα δεν το ξέρω ακόμα. Τώρα ακόμα ψάχνουμε τραγούδια για το ολοκληρωμένο CD. Θα δούμε. Μπορεί να περιέχει κάποια από αυτά μέσα στο ολόκληρο. Ωραία, τώρα έρχεται η μεγάλη ώρα για το κοίτα τι έκανες. Ξέρεις, για αυτούς που περιμένουν να τα ακούσουν. Νομίζω ότι θα χορευτεί πάρα πολύ το καλοκαίρι. Μακάρι. Είχα την εντύπωση ότι αυτό είχε κυκλοφορήσει σε digital και ότι το είχαμε στα ραδιόφωνα πολύ καιρό για να έχει γίνει τέτοια επιτυχία. Όχι, είναι σχεδόν 2 μήνες. Ναι. Τώρα κλείνει 2 μήνες. Αλλά το ακούμε τόσο πολύ που νομίζουμε ότι είναι πολύ καιρό. Είσαι χαρούμενος που όλα τα ραδιόφωνα έχουν εντάξει αυτό το τραγούδι στο πρόγραμμά τους? Πάρα πολύ. Όσο δεν πάει άλλο. Ναι. Ωραία, λοιπόν, εγώ χάρηκα πολύ που ήρθες σήμερα εδώ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Να έχεις ένα πολύ ωραίο Σαββατοκύριακο. Και εσύ επίσης. Να έχεις ένα δυνατό καλοκαίρι με πάρα πολλά live, γιατί ξέρω ότι ψοφάτε εσείς οι καλλιτέχνες για αυτές τις καταστάσεις. Ναι. Να βρεθείτε έτσι σε ωραία παραλιακά μαγαζιά με δυνατή μουσική και να διασκεδάζετε τον κόσμο. Πόση ώρα είναι το πρόγραμμά σου όταν εμφανίζεσαι? Είναι 50 λεπτά. 50 λεπτά, μια χαρά είναι. Μια χαρά είναι, ναι. Μια χαρά. Ελπίζω να σε πετύχω κάπου το καλοκαίρι. Όλο και κάπου, ναι. Και να σε ακούσω μια βραδιά έτσι να περάσουμε ωραία. Live, ναι. Ήταν ο Νίκος Γκάνος εδώ στο ποτέ όπως πριν της Παρασκευής και ο Γιάννης Γαλανόπουλος. Όπως ήθιστε κάθε Παρασκευή συνέντευξη στο στούντιο. Να έχετε ένα πολύ όμορφο Σαββατοκύριακο κι εσείς. Ποτέ όπως πριν.